Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην παράσταση της εφηβικής ομάδας των θεατροπαιχνιδιών, τελευταία μας παράσταση για απόψε. Τίτλος της «Και μετά τι, εμείς οι μικροί σχεδόν μεγάλοι». Σύλληψη και σκηνοθεσία Γιώργη Καπουλοπούλου, που την ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία που είχαμε όλη τη χρονιά. Και θα σας μιλήσει μετά για την παράσταση ως πιο ειδική. Εγώ απλά θα σας πω ότι απόψε θα δείτε 16 παιδιά, 16 έφηβους που θα μας μιλήσουν για τις αγωνίες τους, τα άγχη τους, τους προβληματισμούς τους, αλλά και τα όνειρά τους, τις επιθυμίες τους, όλα μαζί. Και πραγματικά θα μας αγγίξουν πάρα πολύ σε όποια θέση και αν βρισκόμαστε, είτε είμαστε γονείς, είτε εκπαιδευτικοί, είτε φίλοι τους. Τους αξίζει ένα μεγάλο χειροκρότημα γιατί δούλεψαν εντατικά και ειδικά το τελευταίο διάστημα πολλές ώρες, πραγματικά, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πολύ το Δήμο Μεσίνης για την στήριξή του, τους χορηγούς μας, τους ανθρώπους που δούλεψαν εθελοντικά για να υλοποιηθεί αυτή η παράσταση, τους γονείς των θεατροπαιχνιδιών που εμπιστεύονται τα παιδιά τους σε εμάς και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλους εσάς βέβαια που μας στηρίζετε σε όποια δράση μας, σε όποια παράσταση είστε πάντα δίπλα μας. Στον ήχο και στα φώτα είναι η Αγγελική Τζέμπελη, την ευχαριστούμε πολύ. Και φυσικά τη Διευθύντρια του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου, την κυρία Πετρούλα Γεωργιοπούλου, που όποτε και αν χρειαστήκαμε, θα ήθελα απλά να σας πω ότι στις 22 Ιουλίου, ημέρα Δευτέρα, το ΦΕΜ θα βρίσκεται στο εκκλησιαστήριο στην αρχαία Μεσίνη με την παράσταση στο ξενοδοχείο των δύο κόσμων. Είχε ανέβει πριν λίγο καιρό εδώ στο Δασκαρόλιο. Αξίζει να την δείτε όσοι δεν την είδατε και όσοι την έχετε δει πάλι, γιατί είναι σε ένα διαφορετικό χώρο, μια διαφορετική αίσθηση. Να δώσω το λόγο στη Γιόλικα να σας πει δύο λόγια για το έργο και από μένα καλή θέαση. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Σήμερα είμαστε πολύ περισσότεροι από τις προηγούμενες μέρες, οπότε τους ζήτησα να μιλάνε και λίγο πιο δυνατά, γιατί καμιά φορά δεν είναι πολύ εύκολο να το πετύχουμε σε ανοιχτό χώρο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που συνεργάζομαι με το ΘΕΜ για δεύτερη χρονιά φέτος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και για αυτή την παράσταση και λίγο παραπάνω περήφανη, γιατί ουσιαστικά όλο το χρόνο κάναμε με τα παιδιά ένα εργαστήριο που μέσα από αυτοσχεδιασμούς και θεατρικές ασκήσεις προσπαθήσαμε να βάλουμε σε λέξεις και όχι μόνο σε λέξεις αλλά και σε κίνηση και τελικά σε εικόνες διάφορα πράγματα που τα παιδιά μπορεί να μην λένε πάρα πολύ εύκολα. Η εφηβεία είναι μια ηλικία έτσι αρκετά ιδιαίτερη, μια περίοδος, όχι ηλικία, μια περίοδος στη ζωή μας. Ας πούμε ότι είναι η πρώτη δύσκολη περίοδος με έναν τρόπο, γιατί κάπως ψάχνεις να βρεις πού πατάς και πού βρίσκεσαι και δεν είναι πάντα εύκολο. Στόχος μας λοιπόν είναι να ακουστούν αυτά που έχουν να πούν. Το μεγαλύτερο μέρος των πραγμάτων που θα ακούσετε, των κειμένων που θα ακούσετε, είναι από τα ίδια τα παιδιά. Εννοείται ότι όταν κάνεις μια τέτοια δουλειά μεταμορφώνεις λιγάκι τα πράγματα, έτσι ώστε να ξεχωρίζουμε το δημόσιο από το ιδιωτικό, όπως λέμε. Οπότε θα ακούσετε πράγματα που όλοι μαζί με έναν τρόπο έγραψαν. Υπάρχουν δύο αποσπάσματα από ένα θεατρικό κείμενο που λέγεται «Ελεύθερα ύδατα» και το έχει γράψει ο Γιάννης Τσίρος και είναι ένας Μεσίνιος θεατρικός συγγραφέας και τον ευχαριστώ πολύ που μας παραχώρησε την άδεια να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα αποσπάσματα. Εγώ από πλευράς μου θα ευχηθώ να συνεχίσετε να στηρίζετε τον πολιτισμό, όχι μόνο το ΘΕΜ, όλες τις πρωτοβουλίες και στη Μεσίνη και γενικά. Στους ζωφερούς καιρούς που ζούμε, που είναι έτσι δύσκολα τα πράγματα και προς τα παιδιά, να έχουμε τα μάτια μας και τα μυαλά μας ανοιχτά για να μπορούμε να τα κάνουμε και αυτά να φωτίζουν λίγο παραπάνω. Παρακαλώ να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας ή να τα έχετε στο θόρυβο. Σε περίπτωση που πεινάτε, μην φάτε τώρα, πιείτε λίγο νεράκι, κρατάει κάτι λιγότερο από μία ώρα το έργο μας. Και κάτι τελευταίο, κάποια στιγμή προς το τέλος θα νομίζετε πως το έργο τελείωσε. Μην βιαστείτε να χειροκροτήσετε, ακόμα και αν είστε πάρα πολύ ευγενικοί, γιατί είναι κρίμα να χάσετε τις τελευταίες φράσεις. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ.
Καλησπέρα. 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 Καλώς ήρθατε. Εμείς σήμερα θα σας ψυχαγωγήσουμε. Παρά το νεαρό της ηλικίας μας. Ό,τι σας πούμε, μας είπα να το πούμε. Αλλά είμαστε σύμφωνοι. Είμαστε σύμφωνες. Εγώ δεν συμφωνώ με όλα. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Είμαστε σχεδόν σύμφωνοι και σύμφωνοι. Τέλος πάντων, καλώς ήρθατε. Δεν πρόκειται για κάποια ομαδική ψυχοθεραπευτική συνάντηση. Αλλά σε μερικά σημεία, με μερικές αναφορές, μπορεί να δυσκολευτείτε. Ευχόμαστε να δυσκολευτείτε. Και ως εκ τούτου, να μετακινηθείτε. Μέσα σας. Όχι ρεαλιστικά. Μπορεί και να ταυτιστείτε. Μπορεί και να θέλετε να διαμαρτυρηθείτε. Και αν όντως διαμαρτυρηθώ, τι θα κάνω. Τι θα κάνω. Θα σκεφτούμε μετά. Μην αποφάσετε. Ναι, αλλά τι θα κάνω. Σκεφτούμε μετά. Μα τι θα κάνω. Με ηρέμησε. Τι θα κάνω. Μία. Ναι, Διακοπή. Μας συγχωρείτε. Για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε, θέλουμε να μας διαβεβαιώσετε πως δεν θα μας διακόψετε με ό,τι και αν ακούσετε. Είναι εντάξει? Ναι. Είσαι οκ τώρα. Θα συνεχίσουμε. Είμαι 15. 13. 16. 16. 12. 12. 15. 16. 16. 15. 15. 14. 13. 14. 16. 13. Ετών. Και έχω ένα σωρό αγωνίες. Και σκέψεις και προβληματισμούς και απ' όλα. Θα έπρεπε τώρα ένα απ' όλα. Περίμενε μετά. Ναι, αλλά δεν... Είπαμε μετά. Είμαι λοιπόν 15 ετών και ανησυχώ. Τι θα μου φέρει το μέλλον. Εγώ ανησυχώ ότι θα μου φέρει το παρόν. Τι φέρνει το παρόν. Τη στιγμή που, τσαφ, μόλις πέρασε. Τι φέρνει λοιπόν. Κανόνες. Κεφάλαιο 1. Για να είμαστε λειτουργικοί άνθρωποι, μαθαίνουμε από νωρίς, από πολύ μικροί, Από πολύ μικρές. κανόνες. Κανόνες που θα κάνουν τη ζωή μας πιο απλή, πιο ποιοτική, πιο όμορφη. Αναφέρουμε ενδεικτικά. Καθάρισε το δωμάτιό σου. Μη βάζ δυνατά μουσική. Πριν μπει στο σπίτι να βγάλεις τα παπούτσια σου. Με το που πεις στο σπίτι να πλύνεις τα χέρια σου. Χτύπα την πόρτα, παιδί μου, πριν μπει στο δωμάτιο. Είναι το πιάτο σου, παιδάκι μου, εσύ δεν το χρησιμοποίησες. Μην πειράζει τα πράγματα της αδελφής σου. Μη τρως μπροστά στη τηλεόραση. Μη φωνάζεις. Είναι κάποιοι από τους κανόνες που μαθαίνω στο σπίτι. Κανόνες που είναι χρήσιμοι στη ζωή μου. Αλλά μια στιγμή. Δηλαδή, δεν έχω λόγο σε αυτούς τους κανόνες. Τι θα γίνει αφού μπροστά στην τηλεόραση. Θα λερώσει, μετά εγώ θα πρέπει να μας έχω. Αν δεν πλύνω τα χέρια μου, Ακόμα έχουμε κορονοϊό. αν πάρω το στυλό της αδερφής μου. Μαμά, πήρε τον κόκκινο στυλό μου. Η ηλικία μου λοιπόν παίζει ρόλο. Είσαι μεγαλύτερο από τα ποιος είναι. Είμαι έφηβη. Και είναι η ώρα που ξεκινάει η μεγάλη αμφισβήτηση. Ορκίζομαι. Δεν θέλω να σε αποθούμε, αλλά έχεις άδικο. Παιδιά! Ρε παιδιά! Κανόνες. Ορισμός, κανόνας, αρσενικό. Ο επίσημος κατάλογος βιβλίων θεωρητεχνήσια. Μπα. Φιλολογία μιας νομοθετικής περίοδου ή ενός συγγραφέα. Μπα. Τα βιβλία της βίβλου θεωρητεχνήσια από την Εκκλησία όχι. Μακρύ ορθογώνιο όργανο από ξύλο ή μέταλλο που χρησιμοποιείται για τη χάραξη ευθείων γραμμών. Άσχετο όλα. Δώσε μου εδώ.
Εκκλησιαστικός ύμνος που αποτελείται από 9 οδές. Μπα. Μουσικό είδος, το οποίο η μελωδία του επαναλαμβάνεται από περισσότερες φωνές, ώστε να αλληλοεμπλέκονται. Πάλι μπα. Παιδιά. Ας μην χάνουμε το χρόνο μας σε γενικές αναζητήσεις. Φέρτε εδώ. Να το, ρυθμίσεις, νόμοι και άλλες αρχές που καθορίζουν τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να γίνεται κάτι. Εδώ είμαστε. Το βρήκε. Οι κανόνες καλής συμπεριφοράς. Αυτοί οι κανόνες λοιπόν, γραπτοί και άγραφοι, στη ζωή μας καθορίζονται από τους μεγάλους. Τους γονείς, τους παππούδες, τους καθηγητές, το σύνολο της κοινωνίας, τη θρησκεία, το κράτος. Και λέω αν ρε παιδί μου, αν τους παραβώ, αν δεν υπακούσω. Τι δουλεύεις τώρα. Τι είναι, μπορείς να μου πεις. Όχι έτσι. Τι κάνετε εδώ, κοριτσάκια? Τα λέτε? Τα λέτε? Όπα! Τσιγαράκι! Να το! Το πιάσαμε το παράπτωμα! Αποβολή! Και οι δύο αποβολή! 1000 φορές έχουμε πει να μην καπνίσετε! Στο γραφείο του διευθυντή και οι δύο αμέσως! Μα είναι τσίχλες. Αποβολή για μια τσίχλα. Έχουμε σχολάσει. Αύριο στο διευθυντή! Μα ένα αστείο ήταν. Δεν ακούω τίποτα! Ακούσε ότι ήταν αστείο! Τι αστείο! Ήρθατε με τα τσιγάρα στο σχολείο! Είστε σοβαροί! Φύγετε! Φαίνεται ότι είναι τσιγάρα! Προχωράω! Το βλέπουμε, μπορείς να μην. Πάλι αυτό θα δεις. Τι σου! Μη μιλάς! Μια ζωή Μη τα ίδια μιλάς. και τα ίδια. Τώρα βλέπουμε. Γιαγιάκα μου. Παππού μου. Κοιμήσου. Όχι. Κοιμήσου. Ήρθα. Κοιμάσαι! Θα μας ξεκουφάνει ρε το άτιμο. Γιαγιάκα μου, τι καλό θα μας κεράσεις. Φώτη μου, πες τη σε παρακαλώ, πως αυτή δεν είναι ώρα για κέρασμα. Μα ρε γιαγιά. Φώτη μου, πες της πως δεν πιάνουν σε μένα οι γλύκες της. Δεν πιάνουν σε μας οι γλύκες σου. Μα είχα φροντιστήριο. Την είδαμε, πες της, στην πλατεία που έκανε βόλτα. Δεν είμαστε τίποτα τυφλοί. Ακόμα. Μωρέ γιαγιά. Η οικογένεια είναι ιερή. Κομμένο το χαρτζηλίκι για 1 μήνα. Γαμώ το ούτε και εσείς μπορείτε να... Τι είπες? Θα την πεθάνεις πριν την ώρα της. Καρδιά μου, Φώτη μου δεν είναι. Άρχισες και να βρίζεις, μικρό παιδί. Θα καείς στην κόλληση. Τι να σου πω. Τι είναι αυτά που λέει. Τι λες και εσύ, άσε να μην Φώτη την μου, κλαίω. ρε καρδιά. Όχι, όχι, πού πας. Πού πας. Εγώ φταίω. Τι θα γίνει? Κανείς δεν θα το σηκώσει! Εσύ χέρια δεν έχεις. Καλά, καλά. Παρακαλώ. Ναι, ο ίδιος. Ναι, έχω. Και είναι μία κούκλα. Και από αυτό έχω. Αυτό κι αν είναι κούκλα. Πώς είπατε? Αδύνατον. Εγώ δεν... Ναι, καταλαβαίνω. Ναι, βεβαίως. Φυσικά και δεν σας αμφισβητώ, κύριε όργανο. Δεν θα ξανασυμβεί. Σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη. Έλα εδώ εσύ. Δεν θέλω. Βγες έξω, σου είπα. Μα διαβάζω. Τώρα το θυμήθηκε. Πες να βγει έξω, γιατί θα γίνει ο χαμός. Πόσο χρονών είσαι, κοριτσάκι μου? 13. Μπράβο. Καλά θυμάμαι λοιπόν. Δεν ξεμοράθηκα τελείως. Γιατί πήρες το μηχανάκι μου, κοριτσάκι μου? Έτσι, γύρω τα τετραγώνια ήθελα να κάνω. Το γύρο του τετραγώνου λέει. Βρε κατάλαβες σε τι μπέλα πήγες να μας βάλεις. Βρε να μας κλείσουν μέσα θέλεις. Να μας κλείσουν μέσα για μια τρελά. Εσύ φταίς που της έδειξες πώς να οδηγεί. Μαζί μου και μόνο θα ανεβαίνεις στο μηχανάκι. Το κατάλαβες? Μετά τα 15 θα συζητάμε. Ούτε μετά τα 25 δεν το συζητάμε. Κάπου εδώ νιώθω την ανάγκη να διαφωνήσω. Κι εγώ βάζω κανόνες. Κι εγώ.
Ρε παιδιά, δεν είπαμε να είναι τακτοποιημένα τα θρανία στην αρχή του έργου για να δείχνει πως είναι σχολική τάξη. Μαμά, σε παρακαλώ, χαμήλωσε τη τηλεόραση, διαβάζω! Ρε μπαμπά, μην μπαίνεις στο δωμάτιο αφού βλέπεις, η πόρτα είναι κλειστή. Κυρία, αφήστε με να ολοκληρώσω τη φράση μου. Πρέπει και εσείς να με ακούτε. Καλά, ωραία αυτά, ναι. Για τα θρανία τι θα γίνει. Όχι, με τα θρανία δηλαδή. Οι κανόνες λοιπόν είναι χρήσιμοι, αρκεί να τους ορίζουμε από κοινού. Και αρκεί να είναι ίδιοι και για τα αγόρια και για τα κοριτσιά. Τα αγόρια είναι διαφορετικά από τα κορίτσια. Κεφάλαιο 2. Θεόχαζος τίτλος. Δεν αντιστοιχείται τόσο δά στην πραγματικότητα. Είναι νόμος, παιδάκι μου, των πολιτισμένων κρατών. Να μας αντιμετωπίζουν εισάξια. Βάλε τα πράγματα στο ψυγείο. Γιατί εσύ δεν μπορείς. Η μαμά είπε να το κάνεις εσύ. Αύριο θα πάμε γέλιας. Θέλω κι εγώ. Εσύ δεν μπορείς. Να κάτσεις εδώ να βοηθήσεις τη μαμά σου στο μαγείρεμα. Τι βρίζεις, κορίτσι μου, σ' άλλη μενεργάτης? Βρίζω. Αυτός βρίζει. Άλλο αυτός. Αγόρι είναι. Ωραίο. Τι ντύσιμο είναι αυτό, κοπέλα μου, πού θα πας έτσι? Μάμα, τη μαμά τα αγόρασα. Έλα, Χριστέ μου. Και τι θες, να σε περάσουν για καμία άλλαξε, αλλιώς δεν πας πουθενά. Και στις 11 να είσαι πίσω. Ναι, αλλά δεν θα πω γιατί. Ρε αυτή η καραμέλα, άκουσε να δεις, κορίτσι. Ο κόσμος είναι κακός. Κορίτσι πράγμα, πού θα τριγυρνάδες μέσα στη νύχτα? Και άρα, λέω, αν σου επιτεθεί κανείς, τι θα κάνεις? Γιατί, ο αδερφός μου τι θα κάνει. Εγώ για σένα το λέω. Ο αδερφός σου ξέρει τι θα κάνει. Εσύ τι θα κάνεις, μου λες? Θα τρέξεις. Θα τρέχεις μες στη νύχτα ή θα σκαρφαλώσεις καμιά μάντρα? Αν χρειαστεί, γιατί δεν έχει χρόνο. Διακοπή, πώς το λένε? Δεν ζούμε στο 1990. Όντως. Γιατί, πώς ήταν τότε? Έτσι και χειρότερα λογικά. Πάντως εγώ μαγειρεύω. Ξέρω, θέλω να πω. Εγώ. Βάζω και κανένα πλυντήριο. Και δεν νιώθεις λιγότερο άντρας? Κι εγώ. Γυρίζω την κοπέλα μου στο σπίτι. Είναι όντως πιο άγρια τα πράγματα για εκείνη. Δεν ακούς τι γίνεται. Πάντως και εγώ, παίζω ποδόσφαιρο. Και εγώ πάω στο γήπεδο. Και εγώ μαζί παλιές, ενώ δεν θέλω καθόλου. Εκτός από την ηλικία μου λοιπόν, τεράστιο ρόλο παίζει και το φίλο μου. Η ιστορία δηλαδή έχει βάλει το χεράκι της. Λες να αλλάξει κάτι? Κάθε μέρα αλλάζει κάτι. Ναι, προς το χειρότερο. Για τις γυναίκες δεν ακούς τι γίνεται? Τα τελευταία 50 χρόνια έχουν σημειωθεί πρόοδοι στα δικαιώματα των γυναικών. Παρ' όλα αυτά, σε 129 χώρες όπου διεξήγαγε έρευνα η Παγκόσμια Τράπεζα, εξακολουθούν να υπάρχουν νόμοι που απαγορεύουν στις γυναίκες να εργαστούν, να ανοίξουν τραπεζικό λογαριασμό, να έχουν πρόσβαση σε χρήματα, ακόμα και να παίρνουν αποφάσεις. Τουλάχιστον 15 χώρες απαγορεύουν στις γυναίκες να εργάζονται χωρίς την άδεια του συζύγου τους. Στη Ρωσία, για παράδειγμα, απαγορεύεται να ασκήσουν 456 επαγγέλματα, όπως αυτό του υδραυλικού και του οδηγού φορτηγών. Σε τουλάχιστον 29 χώρες, Σαουδική Αραβία, Ονδούρα, Σενεγάλη και άλλες, ο νόμος αναφέρει συστηματικά τους άντρες ως τους αρχηγούς της οικογένειας και ορίζει ότι αυτοί είναι υπεύθυνοι για κρίσιμες αποφάσεις, όπως για τον τόπο διαμονής της οικογένειας, την απόκτηση επίσημων εγγράφων, ταυτότητα, διαβατήριο,
Ή το άνοιγμα τραπεζικού λογαριασμού. Ναι, στον κόσμο των μεγάλων. Και στον δικό μας κόσμο όμως. Ούτε εμείς δεν μας βλέπουμε ως ίσους. Ξεχωρίζουμε και οι ίδιοι τα αγόρια από τα κορίτσια. Όχι πάντα, αλλά είμαστε μάλλον μπερδεμένοι. Μπερδεμένοι, ναι. Εμένα πάντως δεν με πειράζει αν ένα αγόρι βάφεται. Δεν με πειράζει αν έχει βαμμένα νύχια. Δεν με πειράζει τι φοράς. Δεν με πειράζει αν χορεύεις μες στον δρόμο. Αν η φωνή σου είναι γλυκιά. Αν φοράς ροζ ή μπλε ή μαύρο. Αν βάφεσαι έντονα. Με πειράζει αν με κοιτάζεις έντονα. Με πειράζει αν με κράζεις, επειδή μιλάω με πολλά αγόρια. Με πειράζει αν με τραβάς βίντεο και το να δημοσιεύεις παρά τη θέληση. Με πειράζει αν με τρομάζεις. Ας συμφωνήσουμε πάντως πως έχουν γίνει βήματα προς τα εμπρός. Παιδιά, θα αλλάξει το πράγμα. Στο χέρι μας είναι. Τα εφόδια τα έχουμε. Οπότε όταν μεγαλώσουμε. Τα εφόδια τα έχουμε. Τα παραδείγματα μας λείπουν. Ίσως τα πρότυπα. Τα πρότυπα. Χρυσά. Κεφάλαιο 3. Τα πρότυπα. Στη ζωή ενός εφήβου, ως πρότυπο, εννοούμε ένα άτομο που κατά τη γνώμη μας έχει κάνει κάτι σπουδαίο, που αξίζει να το μιμηθείς. Θα μπορούσε να είναι ένα πολιτικό πρόσωπο που συμφωνεί με τις πολιτικές μας αντιλήψεις. Ή κάποιο μέλος της οικογένειάς μας. Ή του στενού εν γέννη κύκλου. Κάποιος που είναι ευτυχισμένος με τη δουλειά που κάνει. Κάποιος πολύ διαβασμένος. Κάποιος που είναι διάσημος. Κάποιος που έχει πάρει βραβείο. Κύριε. Εγώ! Ναι! Κάποιος με φοβερό σώμα. Κάποιος που έχει πολλά λεφτά. Κάποιος που βοηθάει αφιλοκερδός και μένει ανώνυμος. Κάποιος που προσφέρει αγάπη. Κάποιος που παραμένει πιστός στις ανθρωπιστικές του ιδέες. Κάποιος με φοβερή φωνή. Κάποιος που φροντίζει το περιβάλλον. Όπως η Γκρέτα. Τώρα που είπες περιβάλλον, με αυτό τι θα κάνουμε? Αυτό είναι ένα θέμα μόνο του. Μετά, χρήση ασημείωστο. Εμείς λοιπόν ναι, περνάμε πολύ χρόνο με το κινητό μας. Και έχουμε πρόσβαση σε κάθε είδους πρότυπο. Το πρόβλημα είναι πως με μια απλή αναζήτηση στο Instagram, στο TikTok, θα δω μόνο αυτούς που δεν. Θέλω να πω, μας πλασάρουν το σωματαρά, τον λεφτά, τον κάθε μαϊντανό. Και αυτόν που πίνει και οδηγεί, τον καπνιστή, τον βίαιο σαν είδωλο. Αυτά θέλετε να τα πρότυπά μας. Νέλσον Μαντέλα, Ρόζα Πάρκς, Γκρέτα Τούνμπεργκ, Κανόνας. Αυτό που είναι το συνηθισμένο, που συνήθως συμβαίνει σε αντίθεση με την εξαίρεση. Νόρμα influencer. Αν αναρωτιέστε τι φταίει και είμαστε προκλητικοί και αθυρόστομοι και αθυρόστομες, ρίξτε μια ματιά. Θέλει να είσαι ακίνητο. Ναι! Να μην σε πιάνει κανείς. Ναι! Και πουθενά. Ναι! Με τα νέα αθλητικά φλάς έξι, περιμένεις όλα. Η δική σου φόρμουλα της κοιτάξης, τώρα μπορεί. Τι, εσύ θα μείνεις πίσω? Όχι! Κουράζεσαι, αλλά δεν θες να σταματήσεις. Δεν σου φτάνουν 24 ώρες της ημέρας. Οι δραστηριότητες σου είναι αμέτρητες. Ξεμένεις από ενέργεια, αλλά το διάβασμα πρέπει να συνεχιστεί. Λοιπόν θα συνεχιστεί. Με τις νέες βιταμίνες Hypnex δεν κουράζεσαι ποτέ. Ποτέ δεν κουράζει. Ξέχνα τον ύπνο και μην χάσεις λεπτό υπερδραστηριότητας. Πάμε λίγο. Hypnex. Αχού, πώς εννοούμε έτσι? Για αρχή φαίνομαι κοντή. Σου συμβαίνει και σένα. Τα φίλτρα των κινητών είναι πια
για πέταμα. Σκέτη παλιατζούρα. Το νέο pineapple κινητό όμως έχει κάθε λόγες δυνατότητες. Και σε δείχνει έτσι όπως πρέπει να είσαι. Εξυγχρονίσου τώρα. Φίλες και φίλοι μου, καλημέρα. Σήμερα πραγματικά δεν μπορώ να σταματήσω να κλαίω. Από την ώρα που ξύπνησα δηλαδή. Σκέφτομαι πραγματικά πώς τα καταφέραμε. Γιατί μαζί τα καταφέραμε, αγάπες μου. Μα 1.000.000 και ένας ακόλουθη. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Σας ευχαριστώ που γίνατε η οικογένειά μου. Θα με ρωτήσετε σίγουρα για δωράκια. Θα παίξουμε αργότερα ένα διαγωνισμούλι, γι' αυτό μου μείνετε συντονισμένα, για να κερδίσετε μία κουζινομηχανή ή το παλέτο της Playmobil για τα παιδάκια σας. Σας αγαπώ και σας νοιάζομαι. Πάω να ξυπνήσω τα ζουζουνάκια μου. Thank you all! Ξυπνήστε, μωρέ! Είναι παντού. Και φέρεστε λες και ό,τι μας πασάρουν είναι φυσιολογικό. Και όχι, μην μου πεις πως φταίει πάλι που είμαι όλο στο κινητό. Ησύχασε καλέ, κανείς δεν είπε τίποτα. Έλα να βγάλω μια φωτογραφία. Κεφάλαιο 4. Η νέα γενιά. Μα έλα! Μα δεν θέλω! Έλα! Μα δεν θέλω! Σας παρουσιάζω τη νέα γενιά. Την καυτή πατάτα. Η καυτή πατάτα έρχεται από το κοντινό μέλλον και θα σας παρουσιάσει την τεχνολογία σε όλο της το μεγαλείο. Θα σας μπομβαρδίσει. Μεταφορικά φυσικά. Με την απίστευτη εξυπνάδα, γενναιότητα και ευστροφία της. Έχει ενσωματωμένα 29 κινητά και 32 λάπτοπ. Κάθε λογής λογισμικό. Έχω μέχρι και αυτόματο ορθογραφικό διορθωτή. Μιλάω άπτεστα αρχαία ελληνικά λόγω της εγκατεστημένης εφαρμογής μελέτης του Θουκυδίδη. Και γενικά όλα τα μπορώ. Μπορεί να είμαι παντοδύναμη και παντογνώστρια, αλλά γενικά δεν έχω προσωπικότητα. Μάλλον είμαι μόνη. Συγγνώμη ρε παιδιά, αυτοί είμαστε. Μην τα παίρνεις όλα της μετρητής. Θέατρο κάνουμε. Μπορείς να είσαι κι αυτό, αλλά πρέπει να είσαι και όλα τα άλλα. Συνεπής, ευγενής, φιλόξενος, να σου κόβει, να εμπιστεύεσαι, αλλά και να προσέχεις. Ωραία όλα αυτά και συμφωνώ. Αλλά πότε να προλάβω να κοιτάξω τον εαυτό μου. Εσύ προλαβαίνεις? Μα με το πρόγραμμα που έχω,
Να πω. Άλλο. Τι έκανε? Είσαι. Τι έκανα. Εγώ. Κύριε. Να ρωτήσω. Κυρία, τι γράφουμε. Να πω. Δεν βλέπω. Τεστ. Μα δεν άκουσα. Είναι άσκηση. Εσύ τι θα είμαστε. Εγώ. Δεν βλέπω. Δεν Να κατάλαβα. ρωτήσω. Δίνασα. Δεν βλέπω εκεί. Πάλι τεστ. Ουφ, και μέσα σε όλα αυτά είναι ευθύνη μου να διατηρώ την ψυχραιμία μου. Πηγαίνω στο φροντιστήριο. Φροντίζω τον εαυτό μου. Διατηρώ το δωμάτιό μου καθαρό. Διαβάζω. Κοιμάμαι καλά. Σέβομαι τους άλλους. Κάνω οικονομία. Φροντίζω το περιβάλλον. Καθαρίζω τηλερώνω. Ολοκληρώνω επιτυχώς ό,τι αναλαμβάνω. Πλένομαι. Φροντίζω τον συνάνθρωπο που έχει ανάγκη. Φτιάχνω το μου των φίλων μου. Είμαι συνεπής στο πρόγραμμα. Θέτω τα όρια μου. Το μυαλό μου έχει γίνει σαν τον κύβο του Ρούμπι. Προσπαθώ να ταιριάξω τα χρώματα, αλλά πάντα τα μπερδεύω. Οι σκέψεις μου δεν καταλήγουν πουθενά. Είναι ένα μπερδεμένο κουβάρι. Ψάχνω για μια άκρη και φτάνω σε έναν κόμπο. Σαν το πλεκτό της μάνας μου. Σταματήστε! Όταν κοιμάμαι, στα όνειρά μου, άθελά μου, βλέπω δαίμονες και απώλεια. Απώλεια! Ότι χάνω ανθρώπους δικούς μου. Απώλεια! Που αγαπάω. Απώλεια! Ένα κυνηγητό βλέπω. Με κυνηγούν και δεν μπορώ να ξεφύγω. Δεν μπορώ να ξεφύγω. Βλέπω πως μένω μόνο. Πως όλοι με μισούν. Με μισούν. Βλέπω τέρατα. Τέρατα. Πόλεμο. Πόλεμο. Πως όλοι και όλα πεθαίνουν. Συγγνώμη. Τι είπατε? Συγγνώμη. Ξέρω. Γινόμαστε υπεραπαιτητικοί καμιά φορά. Δεν φταίμε κι εμείς. Είναι οι ρυθμοί της εποχής. Ζήτησαν συγγνώμη. Καλά, πάντα έτσι κάνει. Αφού πρώτα χάσει τον έλεγχο. Πάμε να φτιάξουμε μαζί το μικρό κοσμό μας έτσι όπως εμείς τον θέλουμε. Ναι. Μήπως το παρακάνουμε. Ρε παιδί μου, πώς θα θέλαμε να είναι το σχολείο.
Όλα παιδί μου χαμηλιά τώρα. Έλα σου. Έλα. Έλα. Τι λοιπόν? Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την Ολομέλεια. Χρύσα. Χρύσα. Την Ολομέλεια. Κεφάλαιο 6. Ο ουτοπικός μικρόκοσμος. Παιδιά, Ξεκινάω. Αρχικά, να μην μας λέτε, πείτε σε όλους τι λέτε. Είναι σχετικό με το μάθημα. Ούτε διάβαση, γιατί δεν θα γράψεις. Ναι! Συμφωνώ. Πρέπει να το διάβασει γιατί δεν θα μάθεις. Επίσης, να καταργήσουμε το δεν υπάρχει, δεν μπορώ, υπάρχει, δεν θέλω. Άλλωστε υπάρχουν και τα δύο. Παιδιά. Να μην μας φωνάζει τη ησυχία ακόμα και όταν έχεις. Να κάνετε το μάθημα πιο βιωματικό. Να παίζουμε. Αυτό μας λες. Κορίτσι μου, έχουμε και μια ύλη να βγάλουμε. Άσε με να τους τα πω. Έλα με όλοι παιδιά. Να αντικατασταθεί η τιμωρία με μια παραπάνω εργασία. Να μας προτείνετε και εξωσχολικά βιβλία. Να μας επιβραβεύετε. Και ένα μπράβο καλό είναι. Ωραία. Να μην μας απορρίπτετε μόνο και μόνο επειδή εντάξει δεν είμαστε όλοι καλοί στο μάθημά σας. Ναι, έχετε υπομονή. Να μην βαριέστε με στην τάξη. Να νοιάζεστε. Να μας αγαπάτε. Θα συμφωνήσω. Έχετε οικογένεια και έξω από εδώ, αλλά την αγάπη όλη τη χρειαζόμαστε. Το σχολείο μου έχει τον ψυχολόγο. Τουλάχιστον έναν. Και να μας δίνετε τις μπάλες την ώρα του διαλύματος. Να κάνουμε και κάποια συντολογισμού. Σωστά. Χοντρό. Χοντρό ξεχοντρό βοηθάει. Ανάσες! Και να μας ζητάτε να σας αξιολογήσουμε. Ναι! Και να είναι οκ να ζωγραφίσουμε κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Και να είναι οκ να ζητάτε και τη γνώμη μας. Και να μην μας κατευθύνετε, αλλά να μας εξηγώνετε. Θυμάσαι τότε που ξεκινήσαμε βόλεϊ. Το σταμάτησα. Γιατί ήταν μακριά η προπόνηση. Τότε που κάναμε γαλλικά. Ήταν μάταια να συνεχίσω, αφού στο σχολείο θα έκανα γερμανικά. Αγαπητέ μπαμπά, θέλω να σου εκφράσω κάποια παράπονά μου. Αρχικά, θα ήθελα να περνάμε περισσότερο χρόνο μαζί και να συζητάμε. Ήραμα. Θα προτιμούσα να μην είσαι πιεστικός και απόλυτος και να προσπαθείς να με καταλαβαίνεις περισσότερο. Επίσης, θα ήθελα να με παίρνεις πιο συχνά αγκαλιά και να μην φωνάζεις. Αγαπητή μαμά,
Είναι κάποια πράγματα που θέλω να σου πω. Αρχικά, θέλω να αποδείξεις περισσότερη κατανόηση και υποστήριξη. Επίσης, θέλω να έχω περισσότερη ιδιωτικότητα. Μην μπαίνεις στο δωμάτιό μου χωρίς να σου πείσεις. Επιπλέον, θέλω να συζητάμε περισσότερο τα προβλήματα που με απασχολούν. Μη μου λες συνέχεια να καθαρίζω το δωμάτιό μου. Τέλος, θα ήθελα να έχω περισσότερη ελευθερία και άνεση στην ομιλία μου. Αγαπητή καθηγήτρια, θα ήθελα με αυτό το κείμενο, για πρώτη φορά, να σας εκφράσω τους προβληματισμούς μου, αλλά και τη σκέψη μου για να κατανοήσετε τη συμπεριφορά μου. Αρχικά, πολλές από εκείνες τις φορές που προσπαθώ να σας εκφράσω τη σκέψη μου δείχνονται πως δεν τις κατανοείτε. Αυτό με κάνει να νιώθω παραμελημένη και μειώνει το ενδιαφέρον μου για το μάθημα. Άλλο ένα παράπονο μου είναι πως δεν αναγνωρίζετε τα δικαιώματά μου και εκμεταλλεύεστε τη θέση σας, επιμένετε στην άποψή σας, συχνά με άσχημο τρόπο. Τέλος, θα ήθελα να συζητάμε θέματα που μας απασχολούν για να κερδίσετε κι εσείς. Μεγάλο πράγμα, ρε παιδί μου, η αλήθεια. Σκληρό και δύσκολο καμιά φορά. Λες να τους συγκινήσαμε. Διακοπή! Ψυχραιμία! Τα έχει αυτά η ζωή. Συναίσθημα είναι και απογοήτευση. Η θλίψη. Κανείς δεν είπε πως ο αναστοχασμός είναι εύκολο πράγμα. Ποιος αναστοχασμός είναι δυνατός? Πας μόνος σου. Γεννιόμαστε σε έναν κόσμο άδικο. Ζούμε σε έναν κόσμο άδικο. Και πεθαίνουμε σε έναν κόσμο άδικο. Δεν είναι άδικο να μην κάνουμε τίποτα γι' αυτό. Και να αφήνουμε το άδικο να κυλάει από γενιά σε γενιά. Κάτι δεν μου πάει. Πάντως, αν τα πράγματα ήταν τόσο απλά, δεν θα τα είχε λύσει η ανθρωπότητα μέσα σε τόσες χιλιάδες χρόνια. Πες τα. Πού πας? Κεφάλαιο 7. Ο έρωτας. Τι άραγε ο έρωτας? Πώς σε επηρεάζει? Πώς νιώθεις? Τι σκέφτεσαι? Καλά. Εκεί που της είπες δεν πειράζει κυρία ανθρώπινα τα λάθη, λιώσανε στα γέλια. Μα αφού έχει λάθος αποτέλεσμα, να μην της το πω. Θα γινόταν ρεζίλη. Όχι, όχι. Καλά έκανε. Σε θαύμασα. Γενικά σε θαυμάζω. Βασικά θα ήθελα να σου πω. Φτάσαμε. Τα πέρασε αύριο να πάρεις? Έγινε. Καλό μεσημέρι. Να σου διαβάσω ένα ακόμα. Έλα, ένα τελευταίο. Άντε, καλά. Τα μάτια σου είναι στραπές που χρυσολάβουν. Και τα δικά σου λιαχτίδες που το χώμα σκάβω. Τι ωραίο. Θα ήθελα να είμαι το φως. Στο σκότος να με βλέπεις. Τα χέρια μου τα ανοίγω. Στην αγκαλιά να πέσεις. Πάμε! Λίγο ακόμα θα πάνε με το. Αύριο θα ξανάρθω. Έρωτα που δεν γονάτισες ποτέ στον πόλεμο. Έρωτα που ορμάς και γεμίζεις την πλάση. Που στα παλάτα μάγουλα της κόρης νυχτερεύεις. Που σεριανάς στις θάλασσες και στον ξωμάχων τα κατόφλια. Κανείς δεν σου γλιτώνει. Μηδέ θνητός, μηδέα θάνατος. Φωλιάζεις το κορμί και το μανίζεις. Εσύ των δικαίων ξεστρατίζεις το νου και στον χαμό τον σέρνεις. Καλώς τον. Πώς πήγε? Καλά. Είσαι κάπως μου φαίνεται. Φαίνεται, Λοιπόν, τι έγινε πάλι? Πάλι υπονοείς πως είμαι περίεργος. Δεν υπονοώ τίποτα. Περιμένω να ακούσω γιατί μου μιλάς έτσι. Δεν θέλω να συνεχίσουμε. Είσαι και εσύ στον κόσμο σου, έχω κι εγώ τα δικά μου.
Μ' αρέσει η Φώτη. Sorry, αλήθεια. Δεν θέλω να το συζητήσω. Ο έρωτας δεν έχει ακριβή ορισμό, αλλά εμείς θα του δώσουμε ένα. Η αλληλεπίδραση δύο ανθρώπων με συναισθήματα που σου κάνουν να πετάς τα σύννεφα και να έχεις πεταλούδους στο σωμάχι σου όταν βλέπεις τον άλλον. Ο έρωτας είναι ωραίος. Μπορεί βέβαια να είναι περαστικός. Μπορεί να σε ξεμυαλίσει τελείως. Μπορεί να σε κάνει να μην βλέπεις καθαρά. Μπορεί να σε κάνει να νιώθεις μοναδική. Μπορεί να σε δυναμώσει. Πολλά μπορεί. Αξίζει όμως να τον ζούμε, άμα είναι μετά να πονάμε τόσο. Γιατί κακά τα ψέματα, στο τέλος πονάει. Άστα αυτά. Κεφάλαιο 8. Εκείνα που μας αρέσουν πολύ. Όλα πονάνε όταν τελειώνουν. Για παράδειγμα, το καλοκαίρι. Μου αρέσει που πηγαίνουμε μαζί στη θάλασσα και η μαμά μου απλώνει το τηλέκο. Μου αρέσει που γυρίζω μουσκα στο σπίτι και πάντα στο ψυγείο υπάρχει το ξερό νερό. Μου αρέσει όταν πηγαίνουμε εκδρομές. Και είμαστε όλοι μαζί μέσα στο αυτοκίνητο. Εμένα μου αρέσουν τα Χριστούγεννα. Και καλοκαίρι. Μα τότε έρχονται τα ξαδέρφια μου και εσείς. Και περνάμε τόσο ωραία μαζί. Εμένα. Μ' αρέσει που τρεχοτάμε με την αδελφή μου στο δωμάτιο και έρχεται και μας κουτάνται η μαμά. Εμένα μου αρέσει αυτό το γύρισα που φωνάζει ο παπάς κάθε μεσημέρι που επιστρέφει. Μου αρέσει που την Κυριακή οι γονείς μου είναι πιο χαλαροί και λέμε και κανένα αστείο. Μου αρέσει όταν τρώμε όλοι μαζί και έχουν φτιάξει το αγαπημένο μου φαγητό. Εμένα μου αρέσει όταν το καλοκαίρι καθόμαστε όλοι κάτω από την κλιματαριά και τρώμε καρπούζι. Που γεμίζει να μου στα πόδια μου και τσακωνόμαστε για το ποιος θα κάνει πρώτος τους. Εμένα μου αρέσει όταν μαζευόμαστε και βλέπουμε πάλι και πάλι μαέστρο. Όλοι μαζί. Μου αρέσει όταν έχουμε οικογενειακό τραπέζι και το στρώνουμε όλοι μαζί. Μου αρέσει όταν πηγαίνουμε στο γήπεδο κάμια φορά και ξεσαλώνεις. Μου αρέσει όταν ετοιμαζόμαστε παρέα για να πάμε σε κάποια γιορτή. Μου αρέσει όταν ψήνεις κέικ και μοσχοβολάει ο τόπος. Μου αρέσει όταν συγκινείσαι και όταν κάνεις βλακίες. Βλακίες. Γιώργα! Πάλι. Το μεγάλο φινάλε. Έλα ρε, γιατί Έχω ακούσει πολλούς μεγάλους να λένε κάποιο λάκκο έχει φάβα. Η εφηβεία λοιπόν είναι σαν τη φάβα. Έχει πολλούς και διάφορους λάκκους. Πώς θα προκόψεις, παιδάκι, με ρωτούν. Πρέπει να προκόψω, σκέφτομαι. Και μου τους πάει ο ίδιος μου ο εαυτός. Καταλαβαίνω όμως πως δεν μπορώ να ζω μόνιμα με την αγωνία να καταφέρω τα πάντα. Ναι,
Υπάρχει ένταση στο τέλος της ημέρας. Πολλά και τα σχολικά μαθήματα, μπόλικη και αρνητική ενέργεια. Και ναι, φέρνω αντίρρηση. Δεν κρατάω, βλέπεις, το στόμα μου κλειστό. Έτσι πρέπει. Και σε αυτή και σε κάθε ηλικία. Θα συνεχίσω να μιλάω για το πώς νιώθω ή τουλάχιστον θα προσπαθώ. Θα συνεχίσω να ευγνωμονώ για όσα έχω. Και ας βρίζω καμιά φορά από μέσα μου. Ας το πάρουμε απόφαση. Πάντα η επικοινωνία μας με τους μεγαλύτερους θα είναι δύσκολη. Μας απασχολούν διαφορετικά πράγματα και αυτό είναι εντάξει. Και η αντιδράση είναι εντάξει. Και η τσακωμή είναι εντάξει. Πάντως τελικά για το παρόν μιλήσαμε. Θα μιλήσαμε για το σχολείο. Εγώ πάντως θα ήθελα να βγάλω μια φωτογραφία τώρα. Να μας το πεις! Να το εκτοπίσουμε πρώτα. Αλίμονο! Τελειώνεται! Έλα μια ώρα. Δεν το έβαλες Τα μισή ώρα, μια δουλειά. Βάλει το χρονόμετρο αυτό μετά. Άντε 5 ώρες. Πάμε. Παβαλέ. Δεν το έβαλε. Αμόντια! Άντε βάλ' το. Πάμε. 2, 1, Πάμε μια και τα μάτια. Μισή ώρα με το χρονόμετρο. Έχεις καλήσει, εντάξει. Τώρα μια υπόσχεση. Στον εαυτό μας πρώτα απ' όλα. Ναι, μια υπόσχεση για το αύριο. Μια ευχή για το αύριο. Για τον κόσμο που θα φτιάξουμε. Εγώ δεν ξέρω τι να ευχηθώ. Ωραία. Σκέψου τι θέλεις. Και τι, φτάνει. Ας είναι η αρχή. Να είναι αυτό το φινάλε μας. Μια αρχή. Λοιπόν, ξεκινάω. Εύχομαι ο κόσμος μας να είναι γεμάτος χαρά, ειρήνη, σεβασμό και αποδοχή. Να υπάρχει κατανόηση, δικαιοσύνη και ειλικρίνεια. Να είμαστε παντού όλοι και όλες ίσοι. Και να μην μας κοιτάζουν περίεργα αν μοιάζουμε διαφορετικοί. Να κάνουμε όνειρα και να βάζουμε στόχους. Ο έρωτας και η φιλία να είναι αληθινά και να επικρατούν, μαζί με την καλοσύνη. Η γη μας να είναι καλά. Ο τρόπος ζωής μας να είναι ουσιαστικά φιλικός προς το περιβάλλον. Να μην χρειαστεί να πούμε το νερό, νεράκι. Η επικοινωνία μας με τους μεγαλύτερους να καλυτερεύει. Να αγαπάμε και τον εαυτό μας. Να κυβερνούν ένα μάτσο καλλιεργημένοι άνθρωποι, να διαβάζουμε πολύ και να πηγαίνουμε στο σχολείο και στη δουλειά μας με χαρά.
Να είμαστε χαμογελαστοί και αισιόδοξοι. Να εξαφανιστεί κάθε είδος ρατσισμού. Να είμαστε υγιείς. Εύχομαι να ανακαλύπτουμε πάντα νέες ευκαιρίες. Να ακολουθούμε όλοι τα όνειρά μας. Εύχομαι έναν κόσμο στον οποίο ο σεβασμός θα είναι αυτονόητος. Και τώρα... Μήπως λέω, να πάμε για εκείνο το από όλα που λέγαμε. Ό,τι σας είπαμε, θέλαμε να σας το πούμε. Κύριε Γιώργα! Κύριε Γιώργα!